Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα νέο βίντεο στο κανάλι. Σήμερα θα δοκιμάσουμε το Granny 2. Όπως σας είχα υποσχεθεί στο προηγούμενο βίντεο που παίξα με το Granny 1, θα παίξω το Granny 2. Θα το συνεχίσω. Και την άλλη φορά που έχουμε βίντεο θα παίξουμε και το Granny 3. Οπότε πάμε στο βίντεο. Εδώ είμαστε, Night Granny και πατάω play. Θα το βάλω height τα γραφικά, το λέω πως είναι. Okay. Το medium παίζει να είναι το καλύτερο, μαλάκα, παρά το height. Okay. Αυτή εδώ η αράχνη έχει μπαγκάρει εδώ πέρα, δεν ξέρω τι φάση. Λοιπόν, βγάλω το Nightmare, θα έχουμε μόνο την Granny, δεν θέλω να με κυνηγάνε και οι δύο. Όχι. Πάμε. Φοράω ακουστικά και πάμε να δούμε. Ξυπνάμε κάπου, σε μια καλύβα υποθέτω, ή σε ένα σπίτι. Είμαστε υποθέτω στο ίδιο σπίτι με το ένα, εκεί που είχαμε ξυπνήσει. Φτάσαμε. Ωραία. Και έτσι αρχίζει το 2 υποθέτω. Και τι γίνεται? Day 1. Μέρα πρώτη δηλαδή, πρώτη μέρα. Ωραίο animation αυτό που κουνάει την κάμερα και βλέπει λίγο το μέρος. Όχι, έχω να πω, τα γραφικά είναι λίγο καλύτερα, η πόρτα της στον Μπέο. Λοιπόν, επειδή έχω ξαναπαίξει το 2 και το 3 και το 1, περιμένεις τώρα να πάει εκεί πέρα για να φύγεις εσύ πάνω. Αλλά δεν θυμάμαι το 3, το 2 το θυμάμαι, αλλά το 1 και το 3 δεν θυμόμουν. Ωραία, φεύγουμε εμείς. Τίποτα, πάμε πάνω. Δεν είμαι εδώ να ξέρεις, security room. Ναι ρε φίλε, αυτό ξέρω που είναι. Spark plug. Πολύ δυνατά αρχίσαμε, είναι αλήθεια. Ωραία. Το spark plug είναι κάτω στη βάρκα. Εντάξει, την ακούω, αλλά δεν ξέρω που είναι. Αυτό είναι πολύ κακό. Που την ακούω, αλλά δεν ξέρω που είναι. Οκ, έχω δίπλωμα επιτέλους για ελικόπτερο. Fuck. Ωραία φίλε. Μαλαγία, παίζει να με πιάσει στο 2, δεν ξέρω. Το 1 το έκανα μονοκόμματο, αλλά πρέπει να έχω το shotgun εδώ πέρα. Μαλαγία. Και το μεταξύ γυρίζω το βίντεο εφόσον έχω κάνει edit το πρώτο. Το προηγούμενο βίντεο που είδατε δηλαδή. Και δεν είναι εδώ πέρα. Ωραία. Οκ. Πολύ φυσιολογικό αυτό, ναι μάλιστα. Padlock key. Εγώ που είμαι, εσύ που είσαι? Helicopter key. Μάλιστα. Εδώ τίποτα. Αυτό θα το πάρω γιατί ξέρω που μπαίνει. Έλα, ωραία. Εδώ είμαι safe, δεν έρχεται με τίποτα εδώ πάνω. Πολύ δυνατό ότι έχει crowbar εδώ. Ίσως το taser bootkin, ναι.
μπαίνει εδώ πέρα. Λοιπόν, φέρε αυτό άμα είναι. Δεν θα ήθελα να το πετάξει εκεί, ήθελα να πέσει μπράβο κάτω. Έτσι, τέλεια. Hello. Hello bitches. Και έχει λίγα περισσότερα αίματα αυτή τη φορά. Οκ, να τη δω λίγο να φεύγει καλά και μετά θα πάω. Σκοτώθηκα. Δεν το περίμενες. Α, έχει το range εδώ. Ωραία. Ξέρουμε που είναι και το range, λοιπόν. Τέλεια. Ωραία, τώρα τι έχει εδώ πέρα. Safety. Αντίο. Cutting pliers, πολύ χρήσιμο, πάρα πολύ χρήσιμο. Ξέρω και που μπαίνει. Ωραία. Που πάει γενικά. Hand wheel. Ωραία, αυτό δεν είναι και τόσο καλό γιατί δεν πρέπει να με δει. Με είδε. Έτσι είναι άμα είσαι καλός. Τώρα ξέρετε, θα κάνω ολόκληρο κύκλο. Μας λείπει άλλο ένα κομμάτι και δεν θυμάμαι που είναι. Γαματό. Α, ναι, το boat key. Τώρα μην πέσω και είναι εδώ ρε φίλε, μόνο αυτό. Έλα. Δεν πειράζει. Το έχω όμως. Day 2. Day 2. Πάμε. Ωραία, τώρα είναι πιο δύσκολα τα πράγματα. Θέλω να το νικήσω, μπορούμε. Πρέπει να βρω το weapon key. Δεν καταλαβαίνετε πόσο χρήσιμο είναι το weapon key. Ωραία. Ω, ναι ρε φίλε. Τώρα μιλά σωστά. Υποθέτω θα... Ναι. Όχι μπροστά θα πέσεις. Ωραία. Έλα. Nice. Το shotgun θέλει weapon key. Ναι, τα έχουμε πει αυτά. Α, το ξανά έγινε, οκ. Εδώ, ναι, μάλιστα. Τώρα δεν είδα για πόσα λεπτά όμως, fuck. Να υποθέσω εδώ δεν έχει κάτι. Hand wheel. Ωραία. Το crowbar κάπου το είχα πετάξει εγώ. Κάπου είχα πετάξει ένα crowbar. Πού είναι αυτό εδώ? Νομίζω κάτω. Κάτω το είχα πετάξει το crowbar. Fuck, δεν θυμάμαι. Εδώ δεν έχει κάτι. Όχι, έχει αυτό. Το glass fuse δεν το χρειαζόμαστε τώρα. Ή προς το παρόν τουλάχιστον. Εδώ τίποτα. Τίποτα. Το mid. Εδώ έχει gasoline. Χρήσιμο θα έλεγα εγώ. Έχω κάνει τον ηλεκτρονισμό. Ωραία, γαμάτο. Α, εδώ είναι το crowbar. Τώρα όμως που είναι θα περιμένω να έρθει και θα τα πούμε σε λιγάκι. Βασικά θα τα πούμε όταν πάω στο πάνω κουτί. Duct tape. Τι να το κάνω το duct tape? Εδώ δεν έχει κάτι. Collision και στις πόρτες, οκ. Κουδουνάκι ποιος το βάρεσε. Και εδώ πρέπει να έρθω με το
Έχω φάει τα πόδια μου σήμερα. Πάμε. Υποθέτω πρέπει να πάω κάτω, αλλά πάμε μια κάτω εμείς να βάλουμε το hand wheel. Γιατί μπορεί να φύγουμε με την πόρτα έτσι όπως το κόβω από την πόρτα. Τώρα το μόνο που δεν θέλω είναι να εμφανιστεί μπροστά μου. Τώρα το door lock δεν ξέρω που χρησιμεύει, ok. Η μουσική που παίζει μου θυμίζει πολύ όμως Plank of Zombies μαλάκες. Δεν ξέρω πως μου ήρθε αυτό, αλλά ναι. Ωραία ψόφα. Βασικά ξαναθέλω λίγο το taser, είναι η αλήθεια. Να είσαι καλά. Μικρούλι, το παίρνω εγώ αυτό, δεν σε ενοχλεί. Και τώρα όμως πρέπει να βρω το shotgun. Ωραία, τέλεια. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχω βρει το shotgun. Τώρα την έχει γαμίσει η γιαγιά. Αρκεί που νομίζω σπονάρει εδώ, οπότε θα κάνω τον κύκλο. Ρίξε και αυτό. Σκύψε, ωραία. Τώρα ναι, δεν νομίζω να θες να έρθεις. Μπορώ, γιατί έχει unit collision στις καρέκλες. Εδώ που σπονάρει γάμο. Έλα, κάνω θόρυβο. Πού είσαι? Ωραία, από κάπου έρχεται εδώ. Ωραία. Και που λέτε αφού είμαστε εδώ πέρα. Α, στο έχει μαλακία. Όχι. Α, αυτό είναι 3 ορόφους κάτω. Ωραία, εντάξει. Πέσε. Χρήσιμο. Ή είναι 3 ορόφους κάτω ή δεν είναι 3 ορόφους κάτω. Δεν θυμάμαι που το είχα ρίξει. Μαλακία, δεν θυμάμαι που είναι. Και εδώ σφαίρες, ωραία. Πού το είχα ρίξει το glass fuse? Εδώ πάντως έχει gasoline και meat boat εδώ, ναι, ok, crowbar εδώ πέρα και άλλες σφαίρες εδώ. Που το είχα ρίξει ρε, πραγματικά λίγο. Τώρα εγώ την ψάχνω με μια καραμπίνα, χρήσιμο το λες, όντως το λες χρήσιμο. Εγώ σφαίρα που θα βρω όμως, έχω μία ακόμα, δεν είναι καθόλου καλό αυτό. Αλλά το πήρα και απευθείας ρε. Άντε να βρεις τώρα που είναι. Ωραία, θα πάρω λίγο εγώ το padlock εκεί. Οκ. Με μίσο στην άνοιξη την πόρτα. Αυτή υπήρχε και στο πρώτο, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, εδώ θέλεις door handle, crowbar και φύγαμε. Το door handle δεν έχω βρει. Και ανησυχώ. Και το glass fuse. Γιατί? Πού έχω σφαίρες? Σφαίρες. Τέλεια! Τι ωραία, τέλεια. Ωραία. Αφού το βάλω, πάμε στο ελικόπτερο. Γιατί η γιαγιά έχει ένα. Και βουαλά. Ωραία. Δεν έχω φύγει ποτέ με το ελικόπτερο του μεταξύ. Έχει πυρηνικά. Ωραία. Τώρα. Πέσε λίγο. Πάω γρήγορα, πολύ γρήγορα να πάρω το όπλο. Ρίξε λίγο αυτό. Που έχει σφαίρες τώρα. Ωραία. Τώρα, ρίξτε το γι' αυτό. Έχω νεύρα σήμερα. Δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, πρέπει λίγο να την ξανακοιμήσω για λίγο. Σκοτώνω αυτήν. Κοιμίζω βασικά αυτήν. Παίρνω το crowbar, πάω κάτω και κάπως πρέπει να βρω το door handle. Τώρα, πού είναι αυτό, ένας θεός ξέρει. Κυριολεκτικά, δεν ξέρω που το σπονάρει το game. Το door handle. Κάπου έρχεται τώρα αυτή. Να, τι ωραία. Μαλάκα το μίσαρα. Εδώ δεν έχει κάτι έτσι. Α, έχει ελικόπτερο εκεί, ναι, και παπάρια. Άστο εδώ. Το door handle που παίζει να είναι ρε μαλάκες. Put steering wheel, όχι δεν το θέλουμε. Θέλουμε το crowbar. Πέσε και εδώ πέρα, όχι θα φάω τα πόδια μου εννοείται. Spark plug, γιατί είναι εκεί μέσα δεν ξέρω. Ωραία. Το door handle τώρα. Πού στο διάλογο είναι? Δεν έχω την παραμικρή ιδέα ρε. Παίζει να είναι. Βάλει τα χέρια σου εδώ και πάνε έτσι. Δύσκολο είναι. Ψάξε όλο τον τόπο, δεν παίζει. Και επίσης, ανέβα λίγο. Παίζει να είναι και εδώ μέσα. Έχει τις χειροβοβίδες εδώ, ωραία. Λοιπόν, πέσε μία. Τώρα χρειαζόμαστε εδώ το crowbar όμως. Πού το έχω αφήσει το crowbar κάτω? Άμα έχει το door handle εκεί, γίναμε. Φύγαμε και πάμε για το τρίτο. Όχι, κάτι πλά. Μαλάκα, κάτι πλάιρες θέλει. Μη πεθάνω τώρα εδώ έξω. Το παίρνω εγώ και φεύγω, Ωραία. Πες μου ότι θα έχει κάτι ωραίο εδώ μέσα. Εδώ εσύ. Αλλά μια grenade θα την πάρουμε. Μια grenade. Εννοείται θα την πάρουμε. Οπ. Πέθανα κι εγώ λέει. Και με έβγαλε με το όνομα Grant Easter Egg. Μην είσαι εδώ πέρα. Ναι ρε φίλε. Πάει και το διουέλα. Έτσι πάμε. Ναι. Λοιπόν. Του βγάζω ακουστικά. Ψάξει εσύ δεν το έχεις. The end. Ωραία. Αυτό ήταν και το σημερινό επεισόδιο βίντεο.
Αν σας άρεσε, ένα like και μια εγγραφή που είναι και δωρεάν, μην το ξεχνάτε αυτό. Θα με βοηθήσει πάρα πολύ να συνεχίσω αυτά τα ίδια βιντεάκια και την Τρίτη, νομίζω, ή την Τετάρτη θα έχει Granny 3. Οπότε, ναι, αυτά από μένα. Καλή συνέχεια. Ό,τι ώρα για να βλέπω αυτό το βίντεο. Καλή συνέχεια. Bye.